Λοιπόν, είμαστε η Σαντζή, είμαστε K-pop cover group, είμαστε το πρώτο τέτοιο group στην Κύπρο που δημιουργήθηκε. Για πρώτη φορά η ομάδα βρέθηκε όλοι μαζί τέλος πάντων το 2014. Βρεθήκαμε μέσω του group Highlands UI και ο σκοπός ήταν να κάνουμε ένα μικρό performance στο πρώτο Comic-Con που είχε γίνει τότε στην Κύπρο. Μετά η επόμενη φορά που συναντηθήκαμε για να χορέψουμε πάλι σε τέτοιο event ήταν για το Comic-Con του 2016, οπότε και αποφασίσαμε να γίνει ένα σταθερό πράγμα το group, οπότε και δημιουργηθήκαμε έτσι με την ομάδα που βρίσκεται τώρα. So, part 2, I guess. Πώς γνωρίσατε την κορεάτικη pop μουσική και γενικότερα την κορεάτικη κουλτούρα? Ο καθένας που μας γνώρισε την κορεατική κουλτούρα με διαφορετικούς τρόπους. Π.χ. κάποιοι που άνιμε, άλλοι που τα social media, που άνιμε συγκεκριμένα για να το διευκρινίσω κάποια K-pop idols, κάμαν τραγούδια για τα openings κάποιων άνιμε και που μάθαμε παραπάνω άλλα groups, solo artists κλπ. Από social media, κάποιοι είδαν το μέσω του YouTube, άλλοι που δεν MTV γιατί υπήρχε το top 10 καινούργιες προβολές τραγουδιών, όπου γνώρισαν είτε τους Shiny είτε άλλα groups σαν τους έξω και συνεχίζαν να πούν K-pop από εκεί. Ποιοι είναι οι αγαπημένοι σας κορεάτες καλλιτέχνες? Να ξεκινήσουμε από εκεί. DPR Live. Εγώ δεν μπορώ να διαλέξω, αλλά για σήμερα να πω τη Χουάσα, διότι είναι ένα εικόνι. Για μένα προσωπικά είναι η NCT. Για μένα Fancy Child και J-Park. Για μένα είναι η Ace. Εγώ προσωπικά δεν ακολουθώ και πάρα πολύ τα καινούργια releases, αλλά αγαπώ την Φάσα. Εγώ η Tease. Και εγώ Τέμι. Καλά αρέσκουν μας όλοι. Είμαστε όλοι multi-fan. Πώς σας ήρθε η ιδέα να ξεκινήσετε το κανάλι στο YouTube? Μετά τα performance μας στο Cyprus Comic Con του 2016, είχαμε μαζευτεί αρκετά άτομα με πάθος για να μάθουν τις κορεάτικες χορογραφίες σε διάφορα K-pop songs. Και λόγω του ότι μαζευτήκαμε τόσο πολύ, ξεκινήσαμε να βγάζουμε νέα βίντεο μέσα από τα practice που κάναμε και ξεκινήσαμε ένα account στο Instagram που τα ανεβάζαμε τα βίντεο. Και στη συνέχεια, επειδή είχαμε σκεφτεί να αρχίσουμε να διοργανώνουμε ένα event και ξεκίνησε το πρώτο random dance in public, σκεφτήκαμε ότι θα το βγάζαμε βίντεο και έπρεπε κάπου να το βάλουμε, να το ανεβάσουμε. Και σκεφτήκαμε πως είναι καλύτερα να το ανεβάσουμε στο YouTube. So, το ανεβάσαμε, κάναμε το κανάλι, το ανεβάσαμε. Και μέσα από αυτό το κανάλι προσπαθήσαμε κιόλας να προωθήσουμε περισσότερο την κορεάτικη κουλτούρα μέσω νέων cover που προσπαθούμε να κάνουμε τώρα. Sorry. Μεγάλη επάνηση. Sorry. Πώς προήλθε το όνομα της ομάδας σας? Όταν κάναμε προετοιμασίες για τις παραστάσεις του Comic-Con, ξεκινούσαμε πρώτες με 8 με 12 άτομα και όταν έρχονταν ο καιρός της παραστάσης μέναμε με 4 ή 6 άτομα. Και ονομάσαμε το group chat που είχαμε τότε Super Awesome Dance Group, έτσι ώστε να προωθήσουμε και να ευχαρίνουμε τα members μας να μην το παίρνουν τόσο προσωπικά, να ξαπροσπαθούν στο δεύτερο τους χρόνο κτλ. Αλλά πιστεύω ότι την πραγματική πένια έπιασε την όταν ήρθαμε όλοι πιο κοντά, μοιραστήκαμε πολλά την προσωπική μας ζωή ο ένας του άλλου και ονομάσαμε το πως είμαστε sad until we join the group. Okay. Με ποιον τρόπο διαλέγετε τη νέα σας χορογραφία? Βασικά βλέπουμε κυρίως τα καινούργια τραγουδιά που βγαίνουν ένα χρόνο μετά. Και μετά θεωρούμε κατά πόσον μας ενθουσιάζει η χορογραφία και το τραγούδι ταυτόχρονα. Και αν είναι κάποιος που μας αρέσει και κάτι, ρωτούμε ο ένας τον άλλο στο chat που έχουμε αν θέλει κάποιος άλλος να το χορέψει μαζί μας. Και έτσι διαλέγουμε τα covers που να κάνουμε.
Πώς είναι να είσαστε μεικτή ομάδα χωρών? Δεν παίζει ρόλο πλέον. Ενώ στην αρχή, όταν πρώτο δημιουργήθηκε η ομάδα, ήταν κάπως παράξενο επειδή είχαμε συνηθίσει να είμαστε μόνο κοπέλες μέχρι τότε. Αλλά μετά τις πρώτες μια-δυο φορές καταλάβαμε ότι σε όλους μας αρέσει ένα πράγμα, το K-pop, και να χορεύουμε. Το φίλο του άλλου έπαψε να είναι κάτι το οποίο του δίναμε σημασία και τώρα απλά δεν μας κοφτεί. Στα ελληνικά δεν μας νοιάζει. Μαθαίνοντας κυπριακά με το Σάτζι. Ποια από τις χορογραφίες που έχετε κάνει μέχρι τώρα είναι αγαπημένα σας και γιατί? Πάμε έτσι τώρα. Τι, ξανά. Αγαπημένη σας χορογραφία. Αγαπημένο μου cover ήταν το... Ξανά. Σε κάνει ερώτηση. Ποια από τις χορογραφίες που έχουμε κάνει ως τώρα είναι αγαπημένη σου ποια? Εμένα το Starry Night, γιατί έκαναμε το φιλμ μέσα σε πολλά μικρό χρονικό διάστημα και επιδραματιστήκαμε γενικά πολλά με το cover και γενικά πολλά όμορφο και σαν cover χορός και σαν φιλμ. Εγώ να πω Give Me More, διότι ήταν όταν μπήκα μαζί σας. Και αδεύτηκε μου για στιγμή να δεις σας. Fan service. The ships are going well. Εμένα, αν και δεν έλαβα μέρα στη χορογραφία τη συγκεκριμένη, μου αρέσει το Burn It Up που έκαμε η Νάταλη με την Ερμιόνη. Εσύ για τίποτε. Εμένα προσωπικά μου αρέσει το Monster. Θα βγει σε μερικές μέρες από τώρα, από τη μέρα που το κάνουμε φιλμ αυτό. Βγήκε πολύ ωραίο, τον στρεσάω. Εμένα άρεσε μου το Kill This Love που είχαμε κάνει με την Katie. Και το Enemy, το οποίο είναι αυτό και εκείνο. Σε λίγες μέρες από τη μέρα που το κάνουμε. Yes. Clarifications. Εμένα προσωπικά άρεσε πολλά το Simon Says και το Take Me Higher. Απλώς είναι η φωνή μας. Sound effects. Εμένα έχει πολλά που μου αρέσουν, αν και μπορεί να είναι perfect. Αλλά τα πιο recent που έκαναμε αρέσει μου πάρα πολλά το Naughty. Που έκαναν η Zoe και η Nat. Και το filming της Κάλ ήταν also πάρα πολλά όμορφο. Good job. Εμένα αρέσει μου ένα που είναι αυτή σύντομα, το Stage Night. Και έναν filming wise ήταν πάρα πολλά όμορφο, ένα filming το One Two Three. Μπράβο Νάτ και Πρέπει να περάσει το άλλο. Τι θα θέλετε να πείτε στην κυπριακή και ελληνική K-pop κοινότητα? Πρώτα απ' όλα, θέλουμε να πούμε ότι είμαστε πάρα πολλά happy που μπορούμε να το μεγάλο wave of fans, especially στην Κύπρο, επειδή είναι ένα μικρό νησί και γενικά εγκάμει τόσο reach out σε έτσι περίεργα concepts που το K-pop για πάρα πολλούς Κυπραίους είναι strange και καινούριο. Αλλά ήθελα να πούμε... Ακούωσε. Ήθελαμε να πούμε also να λέω πιο ανοιχτόμυαλοι καινούργιοι fans και να δέχονται καινούργια πράγματα όπως άντρες που φορούν make-up, κάνουν πιο feminine πράγματα, αν υπάρχει έτσι term. Επειδή είναι nice να είμαστε πιο accepting και μαθαίνουμε πολλά παραπάνω πράγματα έτσι. Θέλω να πω επίσης στους καινούριους fans να με ντρέπεστε να κάνετε εκείνο που σας αρέσει.
άμα σας αρέσει μια χορογραφία, να προσπαθήσετε να την κάνετε. Κάνετε! Και ας μην έχετε μεγάλο dance background, να μην... Απλώς να προσπαθήσετε, γιατί επίσης είναι και καλλιέργεια ταλέντων, μπορεί να μην το ξέρετε. Οπότε δοκιμάστε και θα μάθετε. Go for it! Κάναμε κάτι skills, so... Κάνουμε τα cut. Ποια είναι η αντίδραση του κόσμου στα K-pop in public video? Συνήθως όταν χορεύουμε in public, οι άνθρωποι περνούν που τα πλάι έτσι για να μην μας ενοχλήσουν επειδή βλέπουν την κάμερα να κάνουν ή κάθονται στο background του βίντεο και κάνουν μας φωτογραφία ή βίντεο ή απλά βλέπουν. Συνήθως βλέπουν μας παράξενα. Άλλοι μιλούν έτσι, περιπέζουν μας. Αλλά επίσης υπάρχουν στιγμές που κάποιος αναγνωρίζει ότι το τραγούδι έχει υποπτή φωτογραφία και το τραγούδι και είναι excited και χαίρεται και μετά Έχει φορές, ας πούμε, που με το που τελειώσει μια χορογραφία έρχονται άτομα που δεν έχουν καμία σχέση με την K-pop, έρχονται και παίρνουν φωτογραφίες επειδή απλώς φαίνεται ωραίο γενικώς. Γιατί έχουμε και μια τέλεια ομάδα. Αυτό που ενθαρρύνουν το κάτι το διαφορετικό βασικά. Να είναι fascinated με το γεγονός ότι βλέπω χορευτές in public. Δεν είναι τόσο συχνό φαινόμενο εδώ κάποιος να χορεύει in public. Γενικά είναι αρκετά positive το feedback και οι αντιδράσεις. Απλά εντάξει υπάρχουν στιγμές που μένουν τα videos, αλλά we can't not have that moment. Listen to the flow. Τι θα δούμε... Κάτι μικρό sound που πάνω. Τι θα δούμε τα επόμενα χρόνια στο Sochi? Θα δούμε παραπάνω covers, καλύτερα productions, καλύτερα events, μεγαλύτερα events και ελπίζουμε να συμμετάσχουμε και σε K-pop cover contest που είναι ο μεγαλύτερος μας στόχος μας. Yes. Anyway, ναι. Επίλογος και πού μπορεί να σας βρει ο κόσμος? Μπορείτε να μας βρείτε στο YouTube channel μας, στο Instagram, στο TikTok και στο Facebook, παρόλο που λιγιώνεται, αλλά εντάξει. We try. Προσπαθούμε. Απαντούμε. Ναι. Μπορείτε να βρείτε κυρίως όμως για K-pop και οτιδήποτε έχει να κάνει με την Κορέα στο HaryUCY που είναι ένα group στο Facebook. Ναι, Είναι πιο εύκολο γενικά στο να βρείτε Yes. Πολλά events που κάνουμε είναι μαζί με το HaryUCY, διότι είμαστε non-profit dance group και το HaryUCY βοηθά μας πάρα πολλά στο να κάνουμε ωραία events for you guys. We were the reason, ο λόγος που αρκέψαμε μέσω του HaryUCY. Όλοι ήμασταν members σε αυτό το group και βρεθήκαμε μέσω άλλων event και boom. So boom. Eventception. Boom. My father will. So, πού ξέρετε, αν κάνετε join το HaryUCY, μπορεί να βρείτε και εσείς κάποιους and start a dance group. Okay. Το dance group, το SAG, μας βοήθησε μόνο to improve dance skills, production, δεν ξέρω εγώ. Βοήθησε μας γενικά στη ζωή μας, πώς να οργανωνόμαστε, πώς να συνεννοούμαστε με άλλον κόσμο. Τα looks μας αλλάξαν πάρα πολλά και όπως είπε και ο Απόστολος πριν, κάνουμε share πολλά private things with each other. Οπότε είμαστε ένα dance group που είναι business. We're friends, we're close with each other και θέλουμε να συνεχίσουμε να βγάλουμε καλό content and to improve. And thank you so much for following us and watching.
watching us or join now. Thank you. Που μας έδωσες την ευκαιρία να σου δώσουμε interview, I guess. Ξανά. Ευχαριστούμε επίσης που μας δόθηκε η ευκαιρία, που μας δώσατε την ευκαιρία. Δώσατε την ευκαιρία να κάνουμε interview. Απλά μπήκαμε. Ευχαριστούμε επίσης που μας δώσατε την ευκαιρία να κάνουμε interview και να κάνουμε spread το μήνυμα του ότι είμαστε διαφορετικοί, μας αρέσουν διαφορετικά πράγματα και just do it! Do it!